Η κοπριά αποτελείται από κόπρανα και ούρα ζώων, στα οποία φέρονται άχυρα προερχόμενα από τις ζωοτροφές και την επίστρωση του στάβλου. Αυτό που ενδιαφέρει τον καλλιεργητή είναι η χημική σύσταση της κοπριάς σε διάφορα οργανικά και ανόργανα στοιχεία. Η κοπριά θεωρείται ως το καλύτερο λίπασμα διότι συνδυάζει πολλά πλεονεκτήματα και κυρίως είναι γενικό λίπασμα και προσφέρει στο έδαφος και τα φυτά κατ' επέκταση πλήθος θρεπτικών στοιχείων. Εμπεριέχει μηχανική ενέργεια που σημαίνει ότι είναι δυνατόν να προωθήσει την ανάπτυξη μικροοργανισμών στο έδαφος αλλά και των φυτών. Περιέχει οργανική ουσία, τη σημασία της οποίας σας έχω αναφέρει σε προηγούμενο άρθρο. Δρά για μακρόχρονικό διάστημα που πρακτικά σημαίνει ότι δεν χρειάζεται κάθε λίγο και λιγάκι να αγοράζω κοπριά για να αναπληρώσω τις απώλειες του εδάφους σε θρεπτικά στοιχεία. Βέβαια, αυτή η αργή δράση είναι πρόβλημα όταν ο γεωργός θέλει να εφοδιάσει την καλλιέργειά του άμεσα με κάποιο ή κάποια θρεπτικά στοιχεία. Καταλύει ορυκτά του εδάφους, που σημαίνει ότι επιταχύνει τις διαδικασίες αποσάρθρωσης ορυκτών και πετρωμάτων, που φέρουν πολλά πολύτιμα θρεπτικά στοιχεία, αλλά αν δεν αποσαρθρωθούν, δεν είναι διαθέσιμα για τα φυτά. Ένα σημαντικό ερώτημα είναι το επίπεδο ωριμότητας της κοπριάς που πρέπει να χρησιμοποιεί ο γεωργός. Οι περισσότεροι λένε ότι η καλύτερη κοπριά είναι η χωνεμένη σε σχέση με τη φρέσκια ή αλλιώς αχώνευτη. Για να καταλάβουμε ποια είναι η σωστή απόφαση, πρέπει πρώτα να κατανοήσουμε τι σημαίνει χωνεμένη και τι αχώνευτη κοπριά. Η χωνεμένη κοπριά είναι εκείνο το μείγμα στερεών και υγρών ζωικών απεκρημάτων σε συνδυασμό με άχυρα που έχει περάσει από διάφορα στάδια επεξεργασίας ώστε να μην φέρει ενεργά παθογόνα στοιχεία, όπως είναι οι σπόρες ζυζανίων και οι προνύμφες εντόμων που μελλοντικά θα μπορούσαν να βλάψουν την καλλιέργειά μας. Παράλληλα, οι όποιες οσμές μετά από σωστή χώνευση απομακρύνονται και το μείγμα έχει μια οσμή χώματος. Το κλειδί στην όλη διαδικασία είναι η ανάπτυξη υψηλών θερμοκρασιών που θα σκοτώσουν τα παθογόνα. Αν η διαδικασία δεν γίνει σωστά, τότε η κοπριά μετατρέπεται σε ένα επικίνδυνο προϊόν για την καλλιέργεια και το περιβάλλον. Αν υποθέσουμε ότι χωνεύεται επαρκώς, τότε τίθεται το ερώτημα των συνθηκών έκθεσης του σωρού της κοπριάς. Μελέτες δείχνουν ότι ακόμα και σε ιδανικές συνθήκες, όπου δηλαδή δεν την βλέπει ήλιος και δεν βρέχεται, η κοπριά χάνει το 25% του αζότου και της οργανικής της ουσίας. Σε πραγματικές συνθήκες, που δυστυχώς είναι οι ελληνικές, το ποσοστό απολειών αγγίζει το 50% και αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα λίπασμα με τις μισές λιπαντικές ιδιότητες. Η χρήση λοιπόν φρέσκιας κοπριάς προσφέρει περισσότερα θρεπτικά στοιχεία στο χωράφι καθώς και οργανική ουσία. Στην πράξη, αυτή μπορεί να εφαρμοστεί σε χωράφι που δεν έχει σπαρθεί ή φυτευθεί και σε αρκετή χρονική απόσταση από την ημερομηνία σποράς ή φύτευσης. Η χωνεμένη κοπριά από την άλλη πλευρά πρέπει να επιλέγεται προσεκτικά από τον παραγωγό ή ακόμα ιδανικότερα να παράγεται στην ίδια εκμετάλλευση ώστε να αποφεύγονται οι απώλειες. Εφόσον η χωνεμένη κοπριά είναι καλής ποιότητας, τότε προσφέρει σημαντικά πλεονεκτήματα όπως γρηγορότερη αφομοίωση των θρεπτικών στοιχείων και λιγότερα ζυζάνια που θα φυτρώσουν στον αγρό αργότερα. Επόμενο ερώτημα είναι η προέλευση της κοπριάς και η καταλληλότητά της αναπερίσταση. Ο γενικός κανόνας λέει ότι η κοπριά κότας είναι φτωχότερη σε οργανική ουσία, αλλά προσφέρει περισσότερα ανόργανα θρεπτικά στοιχεία όπως άζωτο και κάλιο. Στην άλλη άκρη βρίσκεται η προβατήσια, ενώ ενδιάμεσα συναντάμε την κοπριά αλόγου και αγελάδας. Κοπριά από κατοικίδια, γάτα και σκύλο πρέπει να αποφεύγονται, διότι φέρουν πολύ επικίνδυνα παράσιτα ικανά να περάσουν στα τρόφιμα. Η ποσότητα της κοπριάς που επιβάλλεται να μπει στο χώμα του χωραφιού κυμαίνεται γύρω στους 3 τόνους ανά στρέμμα και αυτό εξαρτάται από το επίπεδο γονιμότητας του εδάφους. Η διαδικασία επιβάλλεται να πραγματοποιείται κάθε 2,5 χρόνια περίπου, χωρίς αυτό να είναι απόλυτο, αφού μπορεί η διαδικασία να πραγματοποιηθεί με μικρότερη ποσότητα κοπριάς αλλά και μεγαλύτερη συχνότητα. Το βάθος στο οποίο η κοπριά θα μπει στο χώμα εξαρτάται από το είδος του εδάφους, διότι σε ελαφριά και αμμώδια εδάφη η διαδικασία γίνεται κοντά στα 20 εκατοστά μέσα στο χώμα, ενώ στα βαριά αργυλώδη πρέπει να γίνεται πιο κοντά στην επιφάνειά του.